Στην ταβέρνα. Είστε σερβιτόρα σε μια ταβέρνα. Παίρνετε παραγγελία από έναν κύριο που έρχεται να φάει και απαντάτε στις ερωτήσεις που σας κάνει. Πηγαίνετε σε μια ταβέρνα να φάτε. Δίνετε παραγγελία στη σερβιτόρα και τη ζητάτε μαζί με αυτά που παραγγείλατε να σας φέρει και το λογαριασμό. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ. Μπορώ να παραγγείλω? Ναι, βέβαια. Τι θα θέλατε? Μπορώ να έχω τον κατάλογο, παρακαλώ? Ναι, τον φέρνω αμέσως. Ορίστε ο κατάλογος. Είστε έτοιμος να παραγγείλετε? Ναι. Μπορώ να έχω μια χωριάτικη σαλάτα και ένα σουβλάκι κοτόπουλο? Το σουβλάκι θέλετε να είναι με πατάτες ή με ρύζι? Προτιμώ με πατάτες. Θέλετε κάτι να πιείτε? Ναι. Θα ήθελα μια πορτοκαλάδα χωρίς ανθρακικό. Έχετε? Ναι, έχουμε. Θέλετε κάτι άλλο? Όχι. Ευχαριστώ. Μπορείτε να φέρετε και τον λογαριασμό? Ναι, φυσικά. Έτοιμο το φαγητό σας. Καλή όρεξη. Φαίνεται νόστιμο. Ευχαριστώ πολύ. Ουφ, έσκασα από το φαγητό. Quality Greek.